Εξαφανίστηκε. Ρε Μαρία, εμείς το μαγαζί. Για να μην το αποκτήσω. Βέρα μένετε. Τι φάγαμε σήμερα? Όλα ψέγαμε. Τι έπιαμε σήμερα? Πού είμαστε σήμερα? Στο Σούμπι. Θα διαλύσαμε λίγο, εντάξει. Καλά, Αγγελική, μη πορώνεσαι τόσο. Και μας να πάρει, καλέ, φύγε, καλέ. Εμένα μόνο το πόδι μου. Εντάξει. Μόνο τράβει τη δημοσιότητα. Τράβει και το πόδι. Μας είπες το παιδί. Τι να τραβήξει? Βέβαια δεν βάλε ώρα που βγαίνει. Τι λες, ρε. Ρε, θα πάει η κάμερα. Ναι, και εγώ θέλω